Γεια σας παιδιά, Νίκος εδώ. Ένα ακόμη βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε λίγο πιο γενικά πράγματα, αλλά πολύ βασικά. Για το πώς να προσελκύσεις κοινό, θα δούμε και τις πλατφόρμες, τι σκοπό έχει εξυπηρετεί κάθε μία και διάφορες τεχνικές για το marketing. Και εννοείται θα συγκρίνουμε το παραδοσιακό marketing με το μοντέρνο. Σαν παραδοσιακό marketing έχουμε billboards, τηλεόραση, κάρτες, περιοδικά, αφίσες, ραδιόφωνο. Οι κάρτες και οι αφήσεις, ok, τις αφήνεις από εδώ και από εκεί. Τα περιοδικά απλά βάζεις το brand σου μέσα σε άλλα brand τα οποία κάποιος θα τα πάρει από το περίπτερο ή από οπουδήποτε τα πουλάνε τέλος πάντων. Στην τηλεόραση όποιος κάθεται και αράζει και βλέπει τηλεόραση. Στις πινακίδες όποιος περνάει από εκείνο τον δρόμο. Και στο ραδιόφωνο θα ακούσει την διαφήμισή σου όποιος ακούει το συγκεκριμένο σταθμό, ας πούμε, που παίζει η διαφήμιση. Το πρόβλημα με όλους αυτούς τους τρόπους διαφήμισης είναι ότι πρώτον δεν ξέρεις ποιος την ακούει ή ποιος την βλέπει τη διαφήμιση, ή και τα δύο άμα είναι τηλεόραση. Δεν ξέρεις πόσοι τη βλέπουν, δεν ξέρεις πόσες φορές την είδαν, αν τελικά ενδιαφέρθηκαν, αν τελικά αγόρασαν, και γενικά 2 με 10% να είναι πραγματικά να είναι οι υποψήφοι πελάτες οι οποίοι θα δουν τη διαφήμισή σου με αυτά τα μέσα. Και τα δύο μεγάλα αρνητικά που έχουν αυτά τα μέσα διαφήμισης είναι ότι ένα, δεν μπορείς να κάνεις follow-up, δηλαδή ο άλλος δεν έχει κάποιο τρόπο να αφήσει στοιχεία ή να έρθεις εσύ σε επαφή μαζί του και να τον πάρεις τηλέφωνο ή να του στείλεις email και να υπάρξει αυτό το follow-up τέλος πάντων. Και προφανώς δεν μπορείς να κάνεις και retargeting με διαφημίσεις. Δηλαδή, είδε κάποιος μια διαφήμιση και δεν μπορείς να ξέρεις ποιος την είδε, δηλαδή από αυτά τα μέσα, για να το ξαναστοχεύσεις, να την ξαναδεί. Δηλαδή, να έδειξε κάποιο ενδιαφέρον και να το ξανακάνεις retargeting τη διαφήμιση ή κάποια άλλη διαφήμιση. Και το δεύτερο μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει είναι ότι δεν μπορείς να έχεις μετρήσιμα αποτελέσματα. Δηλαδή, αυτό που λέγαμε και πιο πριν, δεν ξέρεις πόσοι την είδαν, ποιοι την είδαν, πότε την είδαν. Δεν μπορείς δεν μπορείς να πεις okay, ότι βάζω τόσα χρήματα σε κάποιο παραδοσιακό μέσο διαφήμισης και έχω τόσα έσοδα, ώστε να ξέρεις ποιο είναι το κέρδος. Δηλαδή δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Δεν μπορείς να πεις έβαλα 100 ευρώ και έβγαλα 200, ας πούμε, ή έβαλα 100 ευρώ και έβγαλα 50, έχω βγει 50 χαμένος. Ή στο προηγούμενο παράδειγμα έχω βγει 100 κέρδος. Αυτά πάνω κάτω με το παραδοσιακό marketing δεν θα έλεγα ότι αξίζει, ειδικά στον κλάδο του info product, δηλαδή του να πουλάς information στο διαδίκτυο, να πουλάς γνώση. Επίσης, κάτι ακόμη για το κομμάτι του traditional marketing, του παραδοσιακού marketing, όταν ο άλλος θα είναι σε φάση που θα διαβάζει κάποιο περιοδικό ή θα ακούει ραδιόφωνο ή θα βλέπει τηλεόραση ή θα είναι στο δρόμο και θα δει μια ταμπέλα, ο εγκέφαλός του εκείνη τη στιγμή σίγουρα δεν είναι σε λειτουργία μάθησης. Ως συνήθως είναι είτε σε λειτουργία διασκέδασης, είτε το μυαλό του απασχολείται με κάτι άλλο. Άρα σίγουρα δεν είναι σε λειτουργία μάθησης, που εσύ εκεί θέλεις να στοχεύσεις τον άλλον, εσύ εκεί θέλεις να βρεις τον άλλον, την ώρα που ο εγκέφαλός του είναι on, είναι ανοιχτός. Τώρα όσον αφορά το σύγχρονο marketing, υπάρχουν διάφοροι τρόποι με τους οποίους μπορείς να προβληθείς, μπορείς να δημιουργήσεις ροή επισκεπτών, paid ads, πληρωμένες διαφημίσεις. Εδώ έχω βάλει και κάποιες. Μπορείς να μπεις στο ad library, που είναι ουσιαστικά του Meta, δηλαδή Instagram, Facebook, Messenger και όλα αυτά τα κανάλια που έχει η εταιρεία Meta. Όλες οι διαφημίσεις που παίζονται στην εταιρεία Meta, στα διάφορα social media που έχει, όπως αυτή εδώ, ας πούμε, αν δεις, λέει ότι παίζει και στο Instagram, πλατφόρμες Instagram, Facebook, Messenger. Αυτή όμως παίζει μόνο Instagram, Facebook. Έπαιζε βασικά. Αυτή είναι ανενεργή, αυτή είναι ενεργή. Μπορείς να πατήσεις ad library και να βρεις διάφορες διαφημίσεις στον κλάδο σου, να δεις τι κάνουν οι ανταγωνιστές, να δεις τι κάνουν άτομα στο εξωτερικό, να πάρεις ιδέες και αναλόγως με αυτές, αναλόγως με τη δική σου εμπειρία και τη δική σου γνώση, να προσαρμοστείς και να φτιάξεις μια ωραία διαφήμιση. Είτε είναι εικόνα όπως αυτή εδώ, είτε είναι βίντεο όπως αυτό εδώ.
Και εδώ πάνω θα βλέπεις άμα είναι ενεργή ή ενεργή. Αυτά μπορείς να τα βάλεις και στα φίλτρα για τις διαφημίσεις. Μετά υπάρχει και το VTAO, το οποίο είναι για το YouTube, να δεις δηλαδή τι διαφημίσεις παίζουν στο YouTube. Εδώ ας πούμε έβαλα Men of Style και μου βγάλει τις διαφημίσεις που είχε το Men of Style. Εδώ ημερομηνίες και έχει και εδώ τα Shorts που μπορείς να δεις τι έχουν κάνει σε Shorts. Βέβαια εδώ πέρα υπάρχουν κάποιες μέρες που μπορείς να έχεις δωρεάν, μετά σε χρεώνει αν θέλεις να δεις δεδομένα όπως το πόσα λεφτά ξοδεύτηκαν σε αυτή τη διαφήμιση και τα σχετικά. Χρήσιμα εργαλειάκια, μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις, να δεις τι παίζει στον κλάδο σου ή και σε άλλους κλάδους, να πάρεις ιδέες. Μετά, influencer marketing. Εντάξει, αυτονόητο, απλά υπάρχει κάποιος που έχει ένα κοινό, όπως εδώ η Τούνη, και έχει κάποια φίλο ή κάποιον που την πλήρωσε και πάει και τρώει εκεί στο μαγαζί που μόλις άνοιξε και ανεβάζει ένα story, λέει δύο καλά λόγια και έτσι τραβάει κοινό. Ή κάποια εταιρεία που έχει ή συνεργάζεται με κάποιον που την έχει, δείχνει κάποιο προϊόν και λέει wow και τα σχετικά, πάρτε γόβες και οτιδήποτε είναι αυτό. Ξέχασα να πω, σε λίγο θα αναφέρουμε και τα θετικά και τα αρνητικά εδώ πέρα από τον κάθε τρόπο marketing. Τώρα, affiliate marketing, και αυτό οι περισσότεροι το ξέρουν, τι γίνεται, και οι δυο τους, και ο Πάνος και ο Δαμιανός, οι οποίοι είναι στο κλάδο του info product και τα πάνε πολύ καλά και οι δύο. Τι κάνουν? Ουσιαστικά σου λένε ότι αν φέρεις ένα άτομο μέσα στο community ή μέσα στο course ή οτιδήποτε που μπορεί να πουλάνε, θα πάρεις κάποιο commission, θα πάρεις ένα ποσοστό από την αγορά που θα κάνει το άτομο που θα φέρεις. Κάτι αντίστοιχο κάνει και ο Andrew Tate. Αυτός μπορεί να δίνει 50% της συνδρομής, δηλαδή παίρνει ο άλλος 100 ευρώ συνδρομή και τα 50 ευρώ τα παίρνει το άτομο που έβαλε μέσα το νέο μέλος. Και αυτό μπορείς να έχεις άτομα από το κοινό σου που είναι μέσα στο community ή οτιδήποτε, ή άλλα άτομα τα οποία μπορεί να είναι ανεξάρτητα και αυτά να προωθούν, να έχουν είτε κάποιο κοινό είτε να χτίζουν κάποιο κοινό και να προωθούν την υπηρεσία σου ή το προϊόν σου σε άλλους και να παίρνουν ένα ποσοστό. Μετά έχουμε email marketing, έχω κάνει και ένα ολόκληρο βίντεο για το email marketing, θα αφήσω και αυτό βίντεο στην περιγραφή, που κάνει και για warm traffic και για cold traffic, δηλαδή και για κοινό που δεν σε γνωρίζει αλλά και για κοινό που σε γνωρίζει, για να το προθερμάνεις ακόμα περισσότερο, να δημιουργήσει μια σχέση εμπιστοσύνης. Μετά SEO, το οποίο είναι ουσιαστικά Search Engine Optimization. Αυτό που κάνεις είναι να αλλάζεις κάποια πραγματάκια στο site, να βάζεις κάποιες λέξεις κλειδιά, αναλόγως σε τίτλους, οι εικόνες που θα βάλεις να είναι συγκεκριμένο μέγεθος για να ανοίγουν πιο γρήγορα. Προσπαθείς να κάνεις πιο γρήγορο το site, να προσθέσεις keyword, λέξεις κλειδιά, τις οποίες να ευνοούν στην αναζήτηση, να σε βρίσκουν πιο εύκολα, όπως και στο YouTube μπορείς να το κάνεις αυτό. Δηλαδή να προσθέσεις λέξεις κλειδιά είτε στους τίτλους είτε στην περιγραφή, έτσι ώστε να σε βρίσκουν πιο εύκολα. Αυτά πάνω κάτω για το Search Engine Optimization. Direct Outreach, είτε με μηνύματα είτε με emails. Ουσιαστικά στέλνεις σε άτομα τα οποία δεν σε γνωρίζουν ή σε γνωρίζουν ελάχιστα, τους βοηθάς σε κάτι και τους προτείνεις μετά και κάποια λύση σε ένα πιο βαθύτερο πρόβλημα για να συνεργαστείτε μαζί. Μετά Content Marketing, το οποίο είναι marketing περιεχομένου, ας το πούμε έτσι, που είτε ανεβάζεις βίντεο στο YouTube, είτε γράφεις κάποια post στο LinkedIn όπως γράφω εγώ, είτε έχεις κάποιο blog, στο site σου γράφεις κάποια άρθρα, είτε αυτό είναι με Reels στο Instagram ή Shorts στο YouTube ή TikTok, είτε είναι podcast, κάτι πολύ δυνατό που χτίζει εμπιστοσύνη, και ουσιαστικά αυτό, δίνεις δωρεάν αξία και χτίζεις έτσι οργανικά το κοινό σου. Και τέλος, και το πιο αποδοτικό προφανώς, hybrid κάθετος full funnel approach, δηλαδή ένα υβριδικό μοντέλο το οποίο συνδυάζει διάφορους τρόπους marketing και προσθέτει και κάποια πράγματα, αφαιρεί κάποια άλλα, αναλόγως προσαρμόζεται δηλαδή στο κοινό και στην υπηρεσία που έχεις. Και γι' αυτό έχει τα καλύτερα αποτελέσματα. Πάμε να δούμε τώρα λίγο τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα που έχει ο κάθε τρόπος marketing. Λοιπόν, paid ads, πληρωμένες διαφημίσεις. Πλεονεκτήματα, γρήγορη κίνηση, μετρήσιμη και δυνατότητα scaling. Όντως αυτό που είπαμε, μπορείς να ξέρεις δηλαδή πόσα λεφτά βάζεις
πόσα λεφτά βάζεις και πόσα λεφτά βγάζεις, και μπορείς να ξέρεις και σε πόσο χρονικό διάστημα. Όλα καταγράφονται, για όλα υπάρχουν στοιχεία. Είναι ο πιο εύκολος τρόπος ουσιαστικά για να κάνεις, βασικά είναι ο μόνος τρόπος μετά από κάποιο σημείο για να κάνεις scale, να κλιμακώσεις την επιχείρησή σου. Μειονεκτήματα: μπορεί να γίνει ακριβή, προφανώς, κόπωση από διαφημίσεις, εξάρτηση από πλατφόρμες. Εννοείται ότι μετά από κάποιο σημείο θα είναι ακριβό το να προβληθείς, γιατί όσο πιο πολύ ανοίγεσαι και διαφημίζεσαι σε μεγάλο κοινό, υπάρχει και μεγάλος ανταγωνισμός, κάποιος άλλος θα πληρώσει ακόμα παραπάνω για να προβληθεί περισσότερο και πάει λέγοντας. Προφανώς δεν μπορεί μια διαφήμιση να παίζει συνέχεια, μετά από κάποια στιγμή ο κόσμος θα μπουχτίσει, θα την έχει δει ήδη, δεν θα λειτουργεί, ή θα έχει βγει κάποιος ανταγωνιστής σου που θα έχει βγάλει μια καλύτερη και πάει λέγοντας. Είναι μια συνεχής μάχη το paid advertising. Και είναι πραγματικά στο τι θέλεις. Θέλεις να κλιμακώσεις την επιχείρησή σου, θα πρέπει να μπει σε αυτή τη μάχη. Θέλεις να κάτσεις εκεί που είσαι και να λειτουργήσεις με το οργανικό, κάθεσαι εκεί που είσαι. Είναι πραγματικά ανάλογο στον καθένα. Μετά, influencer marketing. Διευρύνει πλεονεκτήματα, διευρύνει την απήχηση, βασίζεται στην απόδοση. Μπορεί η διαφήμιση που θα κάνεις μέσω του influencer να πιάσει μεγάλο κοινό, προφανώς, αναλόγως, δηλαδή η Tune, ας πούμε, έχει πάνω από 1 εκατομμύριο followers, αλλά υπάρχει λιγότερος έλεγχος στο brand και κίνδυνος της φήμης, γιατί εξαρτιέται το brand σου και από το brand στο οποίο συνεργάστηκες για να γίνει διαφήμιση, δηλαδή το brand της Tune. Αν κάνει κάτι Tune το οποίο δεν συμβαδίζει με το brand σου, ίσως να είναι και ένα μικρό πλήγμα για το brand σου και να κινδυνεύσει η φήμη σου. Μετά, affiliate marketing, όπως είπαμε, πλεονεκτήματα: διευρύνει την απήχηση, προφανώς θα το δουν αρκετοί αναλόγως με το άτομο που θα κάνει το affiliate, πόσο κοινό θα έχει, πώς θα το χτίσει και τα σχετικά. Μειονεκτήματα: λιγότερος έλεγχος στο brand και κίνδυνος φήμης, όπως είπαμε και εδώ κάτω. Είναι πολύ παρόμοια το influencer marketing και το affiliate marketing, είναι αρκετά κοντά. Μετά, email marketing. Πλεονεκτήματα: υψηλό ROI, δηλαδή return on investment, αυτοματισμοί, προσωπικότητα. Δηλαδή έχει υψηλή επιστροφή στο κεφάλαιό σου, γιατί δεν είναι ακριβό να κάνεις email marketing, αλλά ο άλλος όταν θα αγοράσει μια υπηρεσία που είναι μεγάλη σε βάθος χρόνου θα βγάλει τα λεφτά του κατά πολύ αυτή η επένδυση που θα έχεις κάνει στο email marketing. Έχει αυτοματισμούς, δηλαδή μπορείς να βάλεις κάποιους όρους για το πότε θα στέλνεις τα email, να βάζεις παραμέτρους, δηλαδή όταν ο άλλος μπει στη λίστα σου, μετά από πόση ώρα ή μετά από πόσες μέρες θα πάρει το email, ποιος θα το πάρει το email. Μπορεί να μην παίρνουν όλα τα άτομα που έχεις μες στη λίστα το ίδιο email, αναλόγως με το τι κάνει trigger η κάθε ενέργεια που θα γίνεται μέσα στη λίστα σου και πάει λέγοντας. Είναι ένα άλλο βίντεο αυτό. Και έτσι ουσιαστικά δημιουργείς τους αυτοματισμούς. Σε όλα τα εργαλεία marketing υπάρχουν τα flows και τα campaigns. Είναι λίγο διαφορετικά. Είναι θέμα για ένα άλλο βίντεο. Θα κάνουμε κάτι στο μέλλον και γι' αυτό. Και με το προσωπικότητα εννοώ ότι μπορούν τα email σου να είναι πιο προσωποποιημένα. Δηλαδή, γιατί τα στέλνεις στον κάθε ένα, υποτίθεται ξεχωριστά. Και μπορούν να έχουν μια απήχηση, μια αίσθηση ότι μιλάς κατευθείαν στο άτομο που το στέλνεις. Και προφανώς δεν θα το στέλνεις μόνο σε ένα άτομο, θα το στέλνεις σε πολλούς, αλλά θα το στέλνεις σε μια ομάδα ατόμων που έχει κοινά προβλήματα, που έχει κοινές επιθυμίες. Οπότε θα είναι σαν να μιλάς στον κάθε ένα ξεχωριστά. Μειονεκτήματα. Εντάξει, χρειάζεται ένα ζέσταμα domain, τη διαχείριση λίστας και το deliverability. Έχω κάνει ένα ολόκληρο βίντεο για το deliverability και για το ζέσταμα domain. Θα το αφήσω κάτω στην περιγραφή γι' αυτό. Όπως και ένα ολόκληρο βίντεο για το email marketing funnel. Μετά direct outreach. Πλεονεκτήματα: γρήγορη αλληλεπίδραση, εξατομικευμένη προσέγγιση, αλλά μειονεκτήματα: χρονοβόρο και κίνδυνος απόρριψης. Προφανώς έχεις γρήγορη αλληλεπίδραση όταν μιλάς με κάποιον απευθείας στο chat και είναι και πιο εξατομικευμένη προσέγγιση, αλλά τρως πολύ χρόνο και θα έχεις και πολλές απορρίψεις. Και μετά SEO, ξέχασαμε να πούμε ότι οι δύο μεγαλύτερες μηχανές αναζήτησης είναι Google και YouTube. Πλεονεκτήματα: υψηλό ROI, δηλαδή return on investment, μακροπρόθεσμα, και φέρνει δωρεάν στοχευμένη κίνηση σταθερά και με την πάροδο του χρόνου. Μειονεκτήματα: χρειάζεται μήνες για να δεις εμφανή αποτελέσματα,
απαιτεί τεχνικές δεξιότητες και συνεχή βελτιστοποίηση. Και ευάλωτο προφανώς σε αλλαγές αλγορίθμων. Και τέλος, content marketing. Πλεονεκτήματα: μακροπρόθεσμη εμπιστοσύνη, ωφέλη για το search engine optimization, οικονομικό σε βάθος χρόνου, και το μειονέκτημα προφανώς είναι ότι έχει αργή απόδοση επένδυσης και απαιτεί συνεχή προσπάθεια. Και πάμε να κλείσουμε με τις πλατφόρμες, οι οποίες έχουν κάποια χαρακτηριστικά. Δηλαδή υπάρχουν δύο διαφορετικοί τύποι κατάστασης του εγκεφάλου μας, στις οποίες βρισκόμαστε αναλόγως στην πλατφόρμα και αναλόγως τις προθέσεις που έχει ο καθένας. Προφανώς στην τηλεόραση είσαι σε λειτουργία διασκέδασης, ο εγκέφαλός σου είναι off, όπως και στο TikTok, δηλαδή αυτά τα δύο είναι 100% off ο εγκέφαλός σου. Και γι' αυτό από αυτή την πλατφόρμα το TikTok θες να τους πηγαίνεις στο YouTube, γιατί στο YouTube ο άλλος είναι σε κατάσταση, σε λειτουργία μάθησης. Ο εγκέφαλός του είναι on. Όχι πάντα, αλλά ο περισσότερος κόσμος ο οποίος ψάχνει να μάθει κάτι είναι στο YouTube προφανώς. Μετά Facebook και Instagram, λειτουργία διασκέδασης κατά βάση, αν και υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις σε Facebook group που μπορείς να βρεις αρκετή αξία, ή και στο Instagram σε κάποια post. Στο X, ως συνήθως είσαι σε λειτουργία μάθησης, αν ακολουθείς τα κατάλληλα άτομα. Προφανώς υπάρχει και πάρα πολύ σαβούρα μες στο X, δεν το συζητάω, είναι και για μουχαμπέτη, αλλά είναι η πλατφόρμα που εκεί θα δεις ανακοινώσεις για χρηματοοικονομικά και διάφορα άλλα νέα πολιτικά. YouTube δεν θα το συζητάω, top πλατφόρμα, νούμερο 1. Είναι εκεί που χτίζεις την εμπιστοσύνη, είναι εκεί που θα δεις τα long form videos, μία ώρα εδώ πώς να μάθεις κιθάρα, για το workout εδώ κάνα μισάωρο, 4 ώρες εδώ να σου μάθει copywriting, εδώ how to start a business, how to start a selling, πώς να γίνεις trader και τα σχετικά. Και τέλος το LinkedIn, το οποίο πάλι είσαι σε λειτουργία μάθησης, ψάχνεις είτε για δουλειά ή ψάχνεις να βρεις κάποια πληροφορία, γνώση και τα σχετικά. Οπότε αυτό πάνω κάτω, ένα χαλαρό βιντεάκι, ελπίζω να σε βοήθησα, είτε ξεκινάς τώρα στο InfoProduct είτε είσαι ήδη στο InfoProduct. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο.